Γεια σε όλους. Βρισκόμαστε εδώ για να συζητήσουμε για τα play-off του δεύτερου ελληνικού Draft League. Είμαι εδώ με άλλους τρεις παίκτες της Εθνικής. Είναι εδώ του HP, ο Τανταρίνδρη και ο Άνναν. Παίξανε όλοι στο group stage. Δυστυχώς δεν είναι όλοι στα play-off όπως μπορείτε να δείτε. Anyway, αν είδατε το βίντεο του Scarlet Sun, κάποιος από εσάς μπορεί να ξέρετε τι είναι το Draft League. Πολύ περιληπτικά, draftάρεις Pokémon, φτιάχνεις ομάδα σε κάθε γύρο, βλέπεις τι Pokémon έχει ο αντίπαλος και υπάρχουν κάποια rounds και οι 8 με το καλύτερο ρέκορντ βρίσκονται στα playoff που είμαστε και τώρα. Θέλετε να πείτε κάποιο γεια σε αυτούς που βλέπουν το βίντεο? Shoutouts, καλησπέρα Μαγκής. Γεια σας παιδιά. Αυτός είναι ο Τανταρίνδρη, ο TwitchP Καλησπέρα. και ο Ανάν. Λοιπόν, θα τα πάρουμε με τη σειρά. Πρώτο matchup είναι, όπως δούμε, ο Laz εναντίον του Scarlet Sun. Λοιπόν, Αρχικά θα πω εγώ τη γνώμη μου για αυτό το matchup. Αρχικά θέλω να πω κάτι για τον Laz, ο οποίος είναι και ο defending champion, κέρδισε το πρώτο ελληνικό draft και είναι 7-0, πήγε 7-0 στο group stage, ο μόνος που είναι undefeated στο τουρνουά μέχρι στιγμής. Αυτό που μου κάνει εντύπωση με το draft του Laz γενικά είναι ότι οι περισσότεροι δεν το ξέρετε, αλλά στο πρώτο draft πήγε με πάρα πολύ offensive ομάδα. Είχε πάρει μόνο offensive Pokemon με Volten και τέτοια. Και τώρα, από ό,τι βλέπω, πάει σε ένα πολύ defensive approach. Για παράδειγμα, σχεδόν όλοι μας στο draft έχουμε offensive Terra. Ενώ ο Λάζαρος είναι ο μόνος που έχει αποφασίσει να κάνει defensive Terra. Γιατί το Skeledirge είναι ένα Pokemon το οποίο δεν μπορεί να κάνει offensive Terra ιδιαίτερα και σχεδόν πάντα πρέπει να έχει heavy duty boots. Και αυτό που με κάνει εντύπωση είναι ότι και με offensive και με defensive approach ο Λάζαρος είναι consistent και είναι 7-0 και είναι και στα playoff. εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα picks του. Το Mew είναι πάντα Jack of Trades, ας πούμε, μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα. Μετά έχει κάποια standard όπως το Walking Wake. Προφανώς το αγαπημένο του Pokemon, ας πούμε, το Dragonite. Το οποίο, εντάξει, προφανώς και θα draftare, όπως βλέπετε, draftare και πρώτο. Στο οποίο ίσως θα άξιζε να δώσει το Terra, Ναι, θα ισχύει. πω εγώ. Ισχύει. Το Dragonite είναι Terra Band, οπότε δεν μπορεί να το έδινε στο Dragonite. Τι είναι? Ορίστε. Είναι Terra Band. Κάποια είναι Pokemon στο draft απαγορεύεται να τα κάνει Terra γιατί Οκ. βγαίνουν εκτός ελέγχου και το Dragonite είναι ένα από αυτά. Οκ, then it makes sense. Γιατί γενικά το Skeledigre σε αυτή την ομάδα μου φαίνεται πολύ περίεργο να το δώσει εκεί το Terra. Αλλά το Εσπάθρα δεν είναι. Σωστά. Σπάθρα. We will get to that. Συνεχίζουμε. Κοίτα, αυτό που θέλω να πω για την ομάδα του Λάζαρου είναι μου κάνει εντύπωση ότι ενώ μοιάζει versatile, στην πραγματικότητα έχει ένα θέμα με τα hazards. Και προφανώς τα hazards έχουν φάει ακραίο nerf σε αυτό το gen. Πολύ μπότα, καθόλου knock-off. Αλλά το μόνο που ουσιαστικά μπορεί να βγάλει hazard στην ομάδα του είναι το Mew. Δεν βλέπω να έχει... Εντάξει, το Hippopotas προφανώς δεν το μετράω. Γιατί δεν βλέπω και κάποιον Sand Abuser πρόχειρα, οπότε ναι. Ίσα ίσα που αν φέρεις Hippopotas παίζεις τζογάρεις και με το multi-skill του Dragonite. Οπότε είναι και αυτό ένα ζήτημα. Μην πάλι και το Quilfish δεν έχει hazards. Pretty sure ότι να έχει Toxic Spikes. Να σου πω την αλήθεια, επειδή είναι το Hisuian Quillfish, θα σε γελάσω, δεν ξέρω τι έχει. Έχει και Spikes και Tox Spikes. Yeah. Κοίτα, αν ένας άνθρωπος μπορεί να φέρει LC Mons και να τα κάνει να δουλέψουν, είναι ο άνθρωπος που πήγε 7-0 και έχει σηκώσει και το πρώτο. Καλά, το Hisuian Quilfish δεν είναι LC. LC είναι. Είναι unevolved μόνο, ρε. Όχι ρε, είναι το... Όχι, δεν έχει το... έχει και Swift Sim, δεν είναι το Unvolve Form, νομίζω. Κάνω λάθος. Δεν νομίζω δεν είναι το είναι Evolve. legal. Το Overquill είναι το Evolve. Οκ. My bad. Όσο για το hazard control, πιστεύω ότι δεν έχει τόσο πολύ hazard στην ομάδα του επειδή έχει Corviknight, που είναι ο καλύτερος defogger του tier και μπορεί να draft το σκεπτικό. Προτιμώ να μην έχω hazards στο δικό μου πεδίο παρά να υπάρχουν hazards γενικά. Μπορεί να το σκέφτηκε έτσι. Ο μόνος defogger θα πω εγώ. Εντάξει, Αλλά έχει το και- Mew μπορεί να είναι Defogger. Αλλά το Όχι, Mew δεν δεν μαθαίνει μπορεί. diffo καλό. Δεν έχουν μπει ακόμα με το τέτοιο. Κοίτα, χάρη γενικά, κοίτα, το Mew έχει φάει πολύ γερό ξύλο σε αυτό το gen.
Έχει χάσει recovery, έχει χάσει κάποια hazards, έχει χάσει defog, έχει χάσει πολλά. Το Mew έχει χάσει πάρα πολλά σε αυτό το gen. Από Hazard δεν νομίζω να έχει χάσει τίποτα. Δεν θα έχει χάσει. Νομίζω έχει χάσει τα spike σίγουρα. Τα Spikes όχι ακόμα τα έχει. Είναι Απλά TM ναι, το έχει χάσει Toxic, Τέλος έχει πάντων. χάσει Cosmic Power νομίζω. Αυτά. Έχει χάσει αρκετά. Πάντως, guys, δεν βλέπω πολύ versatility στην ομάδα του, actually. Δηλαδή, είναι πολύ στάνταρ τα πράγματα που θα παίξει. Ναι. Τουλάχιστον Κοίτα, με μια πρώτη το ματιά. βασικό πρόβλημα που διακρίνω εγώ στην ομάδα του είναι ότι είναι πάρα πολύ αργή. Αυτό θα λέω κι εγώ. Δηλαδή, Το Walking Wake είναι το πιο γρήγορο που βλέπω. Θεωρητικά. Χωρίς να είναι απαραίτητα υπερβολικά bulky. Δηλαδή προφανώς θα δεις το Iron Hands, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ bulky mon, αλλά δεν έχει mons που θέλεις να μπαίνουν απανωτά σε επιθέσεις. Το Among Us και μέχρι εκεί. Πιστεύω έχει defense, δηλαδή έχει Corviknight, έχει New Among Us, Skeledirge και Quillfish βοηθάει αρκετά με Intimidate. Μπορεί να παίξει defensive. Κοίτα, σίγουρα το Mew είναι ένα mon που κανείς δεν θέλει να δει σε draft απέναντί του. Αυτό είναι δεδομένο. Yeah. Ψάχνω stealth rockers, μήπως και παίρνει κάποιο, τέλος πάντων. Εκτός από ο Λάζαρος Defo... έχει πάει για ένα defensive approach σε αυτό το draft. Φαίνεται από το Skeledirge. Το Skeledirge είναι ένα Pokémon που δεν αξίζει τους πόντους αν το πικάρεις χωρίς να το κάνεις στέρα. Γιατί αντικειμενικά το type του χωρίς στέρα δεν είναι καλό για defensive Pokémon. Βέβαια, θα πω εγώ ότι σε ένα πολύ offensive meta, όπως πες και εσύ περισσότερο έχουμε κάνει offensive approach, ο Λάζαρος έχει ένα unaware balladeer που μπορεί να είναι ό,τι type χρειάζεται. Οπότε αυτό αξίζει να το σκεφτείς γενικά. Ανάλογα με το matchup που έχει απέναντι, μετά που έχει απέναντι. Ακριβώς. Ναι. Και προφανώς έχει δουλέψει so far, οπότε δεν μπορούμε να το κάνουμε question. Και ας μην είναι τόσο unpredictable. Γιατί εντάξει, το Skeledirge είναι ένα πολύ προβλέψιμο Pokémon, ακόμα και αν δεν ξέρεις το τέρα του. Πάντως από την άλλη έχουμε τον... Συγγνώμη, Άννα, και το Mimikyu πολύ καλό για να κάνει counter τα sweeps, δηλαδή έχει αρκετά options δηλαδή, για να σταματήσει, πιστεύω. Και το Iron Hands γενικά τρώει όλα τα hits και απλά σκοτώνει. Οπότε έχει αρκετό καλό anti-offense. Ναι. Και όσο αφορά το unpredictability που λες, κοίτα, έχει Dragonite και Mew, που είναι από τα δύο πιο unpredictable mons σε draft. He can be, μπορεί να είναι special, μπορεί να είναι physical, ναι. το Dinette ας πούμε. Και εντάξει, αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι δεν έχω δει και τα παιχνίδια του, η αλήθεια είναι ότι θα έπρεπε να δούμε τα παιχνίδια για να μιλήσουμε, αλλά θεωρώ ότι έχει πολύ καλά switching σε πράγματα. Υποθέτω ότι βάζει τα hazards του και αφού κάνει wear down σιγά σιγά, ας πούμε, την ομάδα θα πάει στο τέλος το D-Night. I don't know, ναι. ή θα ανοίξει τρύπες με κάποιο offensive new, ας πούμε, I don't know, we'll see. Εντάξει, συζητάμε και το τι μπορεί να κάνει, ας πούμε, μετά, οπότε είναι... Εγώ που έχω δει τα games του Λάζαρου, μπορώ να σας πω ότι δεν κάνει πολλά fancy plays ή πολλά περίεργα sets, απλά παίζει consistently, buildάρει καλά και κερδίζει παίζοντας good Pokemon. Θα δούμε αν θα είναι αρκετό για να κερδίσει τον Scarlet Sun. Θα μιλήσουμε τώρα. Έχω να κάνω μια επίσημη τοποθέτηση, συγγνώμη Χάρη, ότι ο Scarlet Sun κατάφερε να έχει αυτά τα τρία πρώτα mon, είναι έγκλημα. Απαιτώ κάποιος να επιληφθεί. Κάτι πρέπει να γίνει. Απλά κοίτα τα. Ήμουνα στο bracket με το GPT και απλά κοιτούσα, ξέρω εγώ, την ομάδα και λέω «ΟΚ, θα ψήνουμε να παίξω ενάντια σε αυτό το πράγμα», ας πούμε. Γιατί και ο GPT θα το δούμε μετά, ας πούμε, είχε κάποια πράγματα που λες τι να κάνω, ξέρω εγώ, τι γίνεται να κάνεις αυτά τα πράγματα που πήκαρε. Εμένα μου έκανε τεράστια εντύπωση που ο Scarlet Sun δεν ξέμεινε από πόντους, θα πω. Γιατί δεν είναι ότι απλά έχει φτιάξει μια ομάδα, έχει φτιάξει μια ομάδα με 11. Δηλαδή πήρε αυτά το Jumpluff και το Scantank να κάνουν 5 πόντους μαζί.
Παράδειγμα, θα σου πω, κοίτα ας πούμε τα αντίστοιχα εντός εικόν fillers του Λάζαρου. Είναι ένα LC και ένα unevolved mon. Τα fillers του Scarlet Sun τουλάχιστον είναι fully evolved. Εν τω μεταξύ, Τα έχει φέρει κιόλας. δεν έχω και τους πόντους στο Scarlet Sun. Ήταν το PDF, συγγνώμη, το Excelάκι ήταν έτσι και δεν μπορούσα να πάρω τους πόντους. Για να δούμε και τους πόντους από δίπλα, για να πούμε ότι εκεί πέσανε οι πόντοι. Στο Ελλάς, ας πούμε, βλέπεις πάρα πολλά Pokemon στο 14-15, 14-15 και μετά, ας πούμε, Ναι. κατεβαίνει. Αυτό που μου κάνει εμένα πολύ μεγάλη εντύπωση με τον draft του Scarlet Sun είναι ότι ο Terra Captain του είναι το Walking Wake. Δεν ξέρω γιατί δεν έκανε το Annihilate. Αυτό ήθελα να πω. Ακόμα και το Enamorus, θα πω εγώ. Ναι, ας πούμε τα Terra που μπορείς να κάνεις στο Walking Wake είναι συνήθως Terra που θα μπουστάρουν τις κινήσεις του, είτε Terra Water είτε Terra Dragon. Defensive Terra μπορείς να κάνεις, αλλά δεν θα είναι useful πάρα πολύ. Πρέπει να είναι πολύ specific. Εντάξει, I guess μπορείς να κάνεις, το καλύτερο μπορώ να σκεφτώ τουλάχιστον για να κάνει λίγο, για να καλύψει τις αδυναμίες του είναι Steel. Γιατί μετά μπορεί να χτυπήσει neutral τα περισσότερα πράγματα που πατάνε Earthquake στο tier, I guess. Ναι. Βέβαια. Ή τα Fire, ξέρω εγώ. Θα σου πω το εξής. Ο Scarlet Sun έχει το Cresselia που θεωρητικά μπορεί να το παίξει με eject button για να παίρνει free switches στο Waking Wake ή σε οτιδήποτε θέλει. Και έχει φέρει και ένα Torkoal, θα πω εγώ, που βάζοντας μέσα το Waking Wake στον ήλιο, όλοι ξέρουμε ότι αν αυτό που θα μπει μέσα είναι ή immune ή νεκρό. Δεν υπάρχει ενδιάμεσο στάδιο. Οπότε γι' αυτό μου κάνει εντύπωση, δηλαδή με προβληματίζει λίγο το Terra του. Δηλαδή στη θέση του σίγουρα θα παίρνα Terra το Annihilate ή το Enamorus, αλλά δεν πάβει αυτή η ομάδα να είναι τρομακτική. Πάντως, ένα θέμα που έχει η ομάδα του Scarlet Sun είναι σίγουρα το pivot. Δηλαδή έχει πάρα πολλά offensive mode που βαράνε πάρα πολύ δυνατά, αλλά το μόνο που μπορεί να κάνει pivot είναι το U-turn στο Annihilate, αν θες να το παίξεις choice, ή το Voltage στο Jolteon που δεν είναι και το καλύτερο που είναι το Jolteon. Είσαι κακοήθης και ξεχνάς το U-turn στο Jumpluff. Αυτό θα έλεγα τώρα. Και δεν ξέρω αν έχω παίξει πάρα πολλά ROM hacks, μπορείτε να με διορθώσετε. Το Skank παίρνει parting shot. Μπορεί να παίρνει. Δεν παίρνει. I think it doesn't, yeah. Έχω παίξει πολλά ROM hacks. Συνεχίστε. Το Jumpluff είναι... Το Skank είναι τέτοιο, είναι Aftermath Sweeper. Βεβαίως. Είναι Aftermath Sweeper. Δηλαδή το main πρόβλημα του Scarlet Sun στα games που είδα, γιατί ήταν και στο δικό μου pool, ήταν ότι είχε πάρα πολύ offensive presence, αλλά επειδή δεν είχε πάρα πολλά defensive mon, δηλαδή το Toxapex και το Gastrodon είναι πολύ καλά defensive mon, αλλά σχεδόν γολάρουν τα ίδια πράγματα, όχι πάντα. Αλλά επειδή δεν έχει πολύ καλά defensive backbone και το Toxapex και το Gastrodon δεν είναι τόσο καλά σε αυτό το gen, και αν κάνεις combine τα κακά defensive backbone με το lack of pivoting, με την έλλειψη pivot, τότε υπάρχει ένα πρόβλημα. Να κάνω εδώ μια ερώτηση προς το πάνελ. Θα βλέπατε σε αυτό το roster Terra Captain το Toxapex? No thanks. Όχι. No thanks. Αν θες να κάνεις defensive Terra, πρέπει να κάνεις ένα πρώτο σαν του Λάζαρ. Προσωπικά θα πω ότι απλά μισώ το Toxapex και αυτό δεν το βλέπω. Εντάξει, είναι fair enough. Αλλά κάποια άλλη παρατήρηση για το draft το ίδιο. Μου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι το Annihilate τρέχει με όλες τις επιθέσεις κυρίως και το Last Respect είναι banned από το... Ενώ είναι το signature move του Annihilate είναι literally το ίδιο πράγμα με το Last Respect. Γίναν λάθη, θα πω εγώ. Λίγο insane, in my opinion. Δεν ξέρω, λίγο insane. Η αλήθεια είναι σε όλο το draft δεν έχουμε δει κάποιο Annihilate να κάνει sweep με Rage Fist ακόμα. Εντάξει, το έχεις δει να μαζεύει 4 μόνο και μετά να πεθαίνει, οκ. Ναι. Πρακτικά σου είπε. Γενικά το draft του Scarlet Sun προσωπικά δεν μ' αρέσει, γιατί, όπως είπα, δεν μπορείς να έχεις τόσα πολλά offensive mode χωρίς καλά backbone ή pivoting να τα supportάρεις. Και ταυτόχρονα είναι λίγο all over the place, δηλαδή δεν μπορώ να κάνω justify το Toxapex και τον Gastrodon μαζί, γιατί να τα έχεις και τα δύο μαζί. Και μετά ήθελε να κάνει και trade για να πάρει και Clodsire στην ομάδα του, οπότε δεν καταλαβαίνω γιατί ήθελε όλα αυτά τα bulky water / water absorb, T-Def.
Ξέρεις τι πιστεύω θα βοηθούσε πάρα πολύ τον Scarlet Sun στον draft του? Αντί να έχει ένα από τα δύο bulky waters του να ήταν το Slowking το κανονικό, να έχει ένα chilly reception. Πιστεύω αυτό θα το μπορεί να μην του έφτασαν τα points με τόσα που ξόδεψε στην αρχή, μπορεί να το είχε πάρει άλλο στο Slowking. Δεν νομίζω ότι πήρε κάποιο στο Slowking. Αν δεν κάνω κάποιο σοβαρό. Από το δικό μου pool το πήρε ο Bluebird σχετικά νωρίς. Όχι τον Galar, το άλλο, το σκέτο λέω που ήταν πιο φθηνό. Άλλο σκέτο Slowking, όχι δεν το πήρε κανείς. Νομίζω κάποιος το δικό Απλά ξέρεις ποιο είναι το θέμα με το Slowking. Το Slowking στην ομάδα του Scarlet Sun είναι counterproductive για το Torkoal, γιατί θα βγάλει τον ήλιο. Το ακούω αυτό. Αλλά κοίτα, όπως και να έχει, όταν ανοίγω το game, ό,τι και να λέμε για την ομάδα του, όταν ανοίγεις το game και βλέπεις Chien Pao, Annihilate, Waking Wake και Enamorus να σε κοιτάνε στα μάτια, θα στραβώ καταρχής μια φορά, ας πούμε, έτσι, αυτό, ναι. Θα κατά πιο στραβά, δεν πειράζει. Σκέψου το έτσι, και ένα kill να πάρει το καθένα, θα πάτε σε σενάριο 2v2, που είναι κυριολεκτικά worst case σενάριο. Η ερώτηση μου τώρα είναι αν ο Λάζαρος με αυτό το defensive, mostly defensive team, μπορεί να αντέξει το offensive presence του Scarlet Sun. Δηλαδή προσπαθώ να σκεφτώ τι τέρα θα μπορεί να κάνει το Skeletor, τι μπορεί να παίξει στο Corvinus και στο Amogus, τι μπορεί να βάλει στο Mew. Το οποίο team του Laz είναι και αργό. Και είναι αργό, οπότε νομίζω είναι καλό, είναι γενικά καλό matchup για το Scarlet Sun, γιατί έχει πολλά offensive threats τα οποία μπαίνουν μέσα και κάνουν outspeed πρακτικά όλη την ομάδα του Laz. Like, ό,τι και να μπει, κάνει outspeed ένα από τα τρία. Και επίσης κάτι το οποίο χρειάζεται να τονιστεί είναι ότι παρά το ότι έχει έναν unaware user, το Rage Fist δεν καταλαβαίνει από unaware. Yep, είναι και αυτό unaware, είναι unaware. Το κακό είναι ότι θα βγει out of hand πολύ το game αν ο Scarlet Sun έχει προβάδισμα. Ένα πράγμα το οποίο δεν έχει ο Λάζαρος και ενδεχομένως να του κοστίσει ότι δεν έχει ground type. Τουλάχιστον λειτουργικό ground type. Τώρα αν φέρει χιπόποτα στα semis ή στα quarters πάω πάσο. Το Jolteon πατάει volt για πάντα. Πάντως το υπόποτας, μάγκες, να ξέρετε, υπάρχει κυριολεκτικά, νομίζω, υπάρχει κυριολεκτικά για να βγάζει τον ήλιο και την βροχή. Γι' αυτό το πήρε. Τελεία. Καθόλου δεν αποκλείεται αυτό. Και να το κάνει. Εντάξει, ένας πόντος του είχε μείνει, might as well. Ναι. Να υπάρχει. Δεν είναι το χιποπότα στο πλάνο του. Ναι. Θεωρώ, ας πούμε, π.χ. ότι ο Scarlet Sun δεν νομίζω ότι θα αποπειραθεί να φέρει Torkoal, αν και είναι αρκετά καλά ενάντια στο Waking Wake του Laz. Ναι. Έχει Gastro, έχει Toxapex, δηλαδή δεν θεωρώ ότι το Waking Wake του... Ο Laz πρέπει κάτι να κάνει με το Dragonite, θεωρώ. Και με το Mew. Και με το Mew. Βέβαια το Dragonite, ένα Ice Beam Cresselia φτάνει, αλλά θα δούμε. Σίγουρα δεν μπορεί να σετάρει πολύ εύκολα με αυτή την ομάδα απέναντι. Με CM Pao, Waking Wake, Cresselia. Ευτυχώς δεν έχει Skull το Toxapex, γιατί απλά θα κάθονταν εκεί μέσα και θα το πατούσα. Αυτό. Λοιπόν, με αυτά πάμε να δούμε και το επόμενο matchup. Το επόμενο matchup είναι... Να μην δώσουμε prediction. Predictions. Okay. Ναι. Για πείτε. Εγώ πιστεύω ότι από άποψη matchup, ομάδων και όλα αυτά, ο Scarlet Sun έχει το πάνω χέρι, δηλαδή προσπαθώ να έρθω στη θέση του Λάζαρου για να σκεφτώ τι μπορώ να κάνω defensively για να αντέξω. Δεν μπορώ να σκεφτώ πολλά πράγματα, ας πούμε, ειδικά για το Chien Pao, αλλά ταυτόχρονα είναι 7-0, έχει κερδίσει το πρώτο draft και από την άλλη ο Scarlet Sun είναι σχετικά καινούριος στην εθνική, γενικά καινούριος δεν είναι, αλλά από ό,τι είδαμε από το group stage είχε 2 ήττες και οι 2 ήττες ήταν ενάντια στους πρώτους 2 στο pool, χρόνια μέλη της εθνικής. Οπότε δεν ξέρω αν ο Scarlet Sun μπορεί να παίξει αρκετά καλά για να κερδίσει κάποιον σαν τον Λάζαρο. Έχει, πιστεύω, το team advantage σε αυτό το matchup, αλλά δεν έχει δείξει ακόμα μέσα από τα games του αν μπορεί να κερδίσει κάποιον τέτοιον αντίπαλο ακόμα.
Αυτό που βλέπω σε πρώτη ματιά είναι ότι ο Laz πρέπει να μαγειρέψει, ενώ ο Scarlet Sun πρέπει απλά να παίξει καλά τα mons που έχει. Αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή ο Laz πρέπει να μαγειρέψει. Θα πάμε τον Λάζαρο μόνο λόγω εμπειρίας αποτελεσμάτων και επειδή ο Scarlet Sun έδειξε ότι ενώ είναι καλός, δεν έχει κερδίσει ακόμα κάποιον από το πάνω ράφι. Μπορεί να το κάνει τώρα. Είναι καλός παίκτης, πιστεύω. Αλλά θα δώσω το prediction μου στον Λάζαρο. Θα δώσουμε όλοι predictions. Όσο θέλετε. Κοίτα, μιλάμε για δύο παίχτες. Έχει τύχει να παίξω με το Scarlet Sun και άλλα draft. Μιλάμε για δύο παίχτες που ξέρουν να παίζουν και συμφωνούμε ότι ο ένας από τους δύο έχει σαφώς το team advantage. Με αυτά τα δεδομένα θεωρώ ότι το game μπορεί να γίνει snowball πολύ γρήγορα και με πολύ καταστροφικό τρόπο. Θεωρώ ότι πρέπει να αναγνωρίσουμε το team advantage του Scarlet Sun και θα το δώσω στο Scarlet Sun νομίζω. Αν μπει να παίξει επιθετικά. I don't know. Νομίζω ότι όλα θα εξαρτηθούν πραγματικά από το πόσο καλά θα μαγειρέψει ο Laz, γιατί είναι το matchup είναι στο Scarlet Sun και για μένα. Τώρα, σαν prediction, I guess I'll go with Scarlet Sun. Εγώ θα το κάνω tie και εγώ θα πω Laz. Γιατί αν έχει νικήσει 7-0 με αυτό το defensive team, πιστεύω μπορεί να το ξανακάνει. Παιδιά, είμαστε 2-2 στα votes. Φροντίστε και για τους επόμενους να πάμε 2-2 στα votes. Για να είμαστε unhinged, ας πούμε, να μην είμαστε biased. Βεβαίως. Λοιπόν, επόμενο matchup είναι Assos versus Ovidius. Το επόμενο matchup έχω να πω ότι θα κερδίσει το άθλημα. Εγώ είμαι αυτό. Λοιπόν, τι όμορφα πράγματα βλέπουν τα μάτια μου. Spectrier, Excalibur, ξεκινάμε με Άσο. Spectrier, Excalibur, φαντάζομαι Άση δεν θες να μιλήσει για την ομάδα σου, θα μιλήσουμε εμείς για την ομάδα σου. Ναι, δεν θέλω για δύο λόγους. Πρώτον, δεν μπορώ να δώσω information στον αντίπαλό μου σε περίπτωση που δει το βίντεο. Και δεύτερον, γενικά δεν μου αρέσει να μιλάω για τα games μου, ούτε να κάνω predict, ούτε τίποτα. Σωστό. Εγώ πάντως βλέποντας το draft του Άσου έχω να πω ότι βλέπω έναν άνθρωπο που έχει πολύ βαθιά γνώση του metagame. Κατάφερε να πάρει το πιο σπασμένο Pokemon στον 8ο γύρο. Όποιος ξέρει, ξέρει. Ήταν διπλό pick. Πήρα και δύο Pokemon μαζί. Όποιος ξέρει, ξέρει. Θα συμφωνήσω. Βέβαια, έχει την ατυχία να παίζει με τον άνθρωπο που έχει ίσως το καλύτερο Ghost type που έχει να προσφέρει το Gen μετά τον Dragapult. Εντάξει, το Spectre είναι πιο γρήγορο. Ο αντίπαλος έχει το καλύτερο Ghost type, δεν έχει Ghost type ο βίντεο. Τέλεια. Τι εννοείς? Το Goldengo, sorry, τώρα το είδα. My bad. Τόσο πολύ τον ενδιαφέρει ο αντίπαλός του. Δεν το είδα καν, ρε. Δεν φαίνεται από το sprite. Θα μπορούσαμε να συζητήσουμε σαν άνθρωποι. Anyway. Λοιπόν, το team του Άσου. Spectrier. Excalibur, το οποίο είναι και το Terra Captain του. Τούντος. Azumarill. Alolan Mac. Hippowdon. Το αρέσει έτσι να έχει balance η staff, ας πούμε, τη δυνατότητα, ας πούμε, τα πιβοτάκια του, ας πούμε, του αρέσει. Έχει ένα μόνο που η Game Freak αποφάσισε ότι θα λέγεται κάλτσες. Όντως, της Άντης. Βεβαίως, κάλτσες, το ξαναλέω. Αυτοί είμαστε, αυτό το παιχνίδι παίζουμε. Έχει το πιο σπασμένο μόνο στο game. Chestnut, που είναι ένα πολύ under the radar, καλό mon θα πω εγώ. Και έχει και το αμπόμαστο που μπορεί να δώσει hell για τον Excalibur. Καλά, κοίταξαν, νομίζω ότι πολύ λίγα mon σπάνε ομάδες στα δύο σαν τον Excalibur. Μπορεί να είναι sweeper, μπορεί να είναι breaker, μπορεί να είναι και τα δύο. Μπορείς να τρέξεις τα πάντα. Σπασμένο mon, από κάθε άποψη. Δεν νομίζω ότι διαφωνεί κάποιος αυτό, πόσο μάλλον όταν κάνει και τέρα. Για το πόσο καλό είναι το Spectre, νομίζω αρκεί να πούμε ότι κάνει ένα πράγμα, έχει 4 viable επιθέσεις και είναι Uber.
νομίζω τελειώνει εκεί η συζήτηση. Mercurian Black με λιγότερο attack αλλά καλύτερο ability και καλύτερο stab. Ναι. Το Zapdos είναι ένα μόνο το οποίο εγώ προσωπικά αγαπάω να μισώ, γιατί έχει πάρα πολύ καλά utility, έχει πάρα πολύ άδικο ability, αλλά έχει και Hurricane. Και δυστυχώς σε αυτό το gen είναι αρκετά reliant στο Hurricane. Είναι ένα. Δεν ξέρω αν τα παιδιά έχουν εμπειρία από Azumarill και Mac. Εγώ τα έχω λιώσει στο Ladder. Μ' αρέσουν πάρα πολύ και τα δύο. Το Azumarill είναι ματσάρει πάρα πολύ καλά με το Meta. Και το Mac έχει knock-off που πολύ λίγα μόνο μπορούν να πούν ότι έχουν knock-off. Και επειδή βλέπω και την ομάδα του Ovidius, όσο υπάρχει Alolan Mac, σταματιούνται πολλά από τα προβλήματα που θα κληθεί να αντιμετωπίσει ο Άσος. Είναι γενικά και μια καλή απάντηση θεωρητικά για το Volcarona. Θεωρητικά πάντα. Και όχι μόνο θεωρητικά θα πω εγώ. Έξερα το Terra. Πώς? Εξαρτάται το Terra, ναι, εντάξει. Το Terra. Κοίτα, υπάρχει κάτι στην ομάδα του Ovidius που μπορεί να σταματήσει το Excalibur φέρει στο +1. Γιατί δεν το βλέπω. Το Dondozo θα πω. Οκ, yeah, I guess. Okay. Fair enough. Κοίτα, αν κάτι μπορεί να σταματήσει το Excalibur είναι το Dondozo και ενδεχομένως το Gholdengo με κάποιο Berry, αλλά μέχρι εκεί. Για καλή τύχη του Άσου βέβαια, ο Ovidius έχει μια αρκετά μπόλικη ομάδα θα πω, που δίνει ευκαιρίες στον Excalibur όχι μόνο να σετάρει, αλλά απλά και να βαρέσει. Γιατί δεν πολύ έχει switch στον Excalibur. Ναι, okay, έχει τον Dondozo, αλλά να σου πω, ήρθε η ώρα να πατήσουμε κανένα freeze dry με το Excalibur. Παίρνει freeze dry. Αμέ. Εδώ... Γενικά μπορείτε να μου δίνετε... Μπορείτε να μου δίνετε ιδέες, δεν υπάρχει θέμα. Εμφανίζονται πράγματα τα οποία σίγουρα όσοι δεν ήθελαν να ακουστούν, θα πω εγώ. Κοίτα, θα ακουγόντουσαν ούτως ή άλλως σε μένα γιατί έχουμε αρκετά κοινά mons με τον Άσο, οπότε... Δεν ξέρω. Γενικά, overall πολύ καλό selection, θέλει να παίξει το balance cycle, ας πούμε. Και εμένα μ' αρέσει η ομάδα. Sorry, πες. Μ' αρέσει πολύ η ομάδα γιατί έχει μόνο τα οποία είναι γρήγορα, βαράν δυνατά, αλλά και τα αργά μόνο είναι μόνο που και δυνατά βαράνε και θα φάνε hit. Είναι καλά πει, ναι. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό, ναι. Το Mac και το Azumarill τα χρησιμοποιήσω και εγώ πάρα πολύ. Ειδικά το Mac μ' αρέσει το πως μπαίνει πάρα πολλές φορές σε πάρα πολλά bonus του tier. Απλά είστε τζογαδόροι και θέλετε να παίρνετε poison. Εντάξει, αυτό είναι δική σου γνώμη. Και επίσης έχει το δεύτερο καλύτερο hazard control στο παιχνίδι. Yep. Ίσως και το πρώτο. Μάλλον το πρώτο. Ναι. Αν και πλέον δεν παίζει τόσο πολύ hazard control γιατί μπορεί να κάνει πολλά άλλα πράγματα. Δεν είμαι σίγουρος ότι μιλάμε για το ίδιο μόνο. Γιατί μιλάμε? Για τα ποντίκια. Χριστέ. Τα ποντίκια μου έχουν κάνει κυρίες στον draft. Τα EDR, yeah. Τα ξεχνάω συνέχεια. Θέλω και εγώ Dragon Dance και Defox στην ίδια κίνηση. Κι εγώ. Λοιπόν, ωραία. Αυτά για τον Άσο. Πάμε να δούμε λίγο τον Ovidius, ο οποίος έχει ένα μόνο που πρόσφατα, σε εισαγωγικά πρόσφατα, έλεγε μπάνι από το tier. Πριν μιλήσουμε για την ομάδα του Ovidius, να μιλήσουμε πολύ σημαντικά για το δράμα λίγο πριν που ήταν death match με τον Pampidal, αλλά κατάφερε και κέρδισε. Όχι απλά, ναι. Ήταν μια νίκη statement θα πω εγώ, γιατί έκανε καλό prep. Κοίτα, γενικά ο Ovidius όλοι ξέρουμε, και τα παιδιά που δεν το ξέρουν θα τον μαθαίνω, ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος στο θέμα builder είναι τρελός. Παίζει πολύ εφάνταστα πράγματα. Συνεχίστε, έρχομαι. Okay. Όταν αυτά τα πράγματα που buildάρει ο Ovidius δουλεύουν, φαίνεται πολύ καλό και φαίνεται ότι είναι ο Θεός. Αλλά όταν δεν δουλεύουν, φαίνεται πολύ ντροπιαστικό κάποιες φορές. Αλλά είναι high risk, high reward player, οπότε έτσι είναι αυτά. Βέβαια,
δεν πολύ αποτυπώνεται στην ομάδα του το high risk high reward, διότι έχει φέρει διπλό unaware, έχει πάρει κάποια μόν τα οποία, εντάξει, εμένα προσωπικά το Noivern δεν μου λέει κάτι σαν μόν. Same. Τι κάνει πέρα από το να πατάει Draco Meteor? Και να μην κάνει damage. Ναι. Έχει default. Δεν έχει. Έχει. Είναι από τα λίγα. Μωρή αρρώστια. Γι' αυτό το... και εγώ νόμιζα ότι θα βάλει default στο Βλεγαρόνα. Θεωρώ ότι έχει ένα από τα καλύτερα τέρα. Το Volcarona κλέβει παιχνίδια. Ναι. Μπορώ να το επιβεβαιώσω στο πρώτο παιχνίδι που έπαιξα μαζί του. Παίζαμε πρώτη αγωνιστική που μου πήρε 3 burn με flame body. Να είσαι καλά ο Vicious, σ' αγαπώ. Έχει το Mew που το Mew στα χέρια του ο Vicious είναι οριακά άδικο. Μαζί με τα nerf που έχει φάει. Εντάξει παιδιά, το Ουρσίφου είναι Ουρσίφου. Δηλαδή αν δεις και την ομάδα του Άσου, δεν πολύ έχει switching θα πω. Οκ, γι' αυτό θέλω να πω ότι ο Άσος δεν έχει ούτε ένα fairy resist. Και ο τύπος έχει ανάμουρους θεωρητικά. Και αυτό. Δεν ξέρω τι θα κάνει γι' αυτό, αλλά θα δούμε. Σαν τη Sox might look metal, αλλά δεν είναι. Αυτό. Είναι ένα ζευγάρι κάλτσες. Κυριολεκτικά. Θα δούμε. Η αλήθεια είναι ότι το specs ενάμορους δεν είναι πολύ εύκολα διαχειρίσιμο. Δεν είναι νομίζω απλά διαχειρίσιμο. Δεν ξέρω, τι 5 effect το απόμασνο. Όχι Not enough. έτσι. Εντάξει, όχι δεν είναι καθόλου εντάξει. Δεν είναι καθόλου εντάξει. Το Excalibur άμα πάρει τέρα στυλ... No, it Και τρώει two hit or something. No, it doesn't. Είναι λίγο ένα ζήτημα αυτό. Ξεχνάτε ότι έχω στην ομάδα μου Aurora Veil, το οποίο δεν θα το έλεγα, αλλά αυτό το έχω φέρει 5 φορές στα 7 games. Θα συμφωνούσα μαζί σου αν δεν είχε ένα μόνο το οποίο κριτάρει πάντα. Which is SS Urshifu. Το οποίο είναι ένα πρόβλημα. Θα μου πεις, έχω Hippowdon, έχω και Chestnut. Θα σου πω παίρνει Acrobatics. Θεωρητικά μπορεί να σπάσει και τα screens εδώ μεταξύ. Ναι, με break, ισχύει αυτό. Δεν ξέρω αν μαθαίνει και κάτι Ice Spinner στην ομάδα του. Νομίζω δεν μαθαίνει. Ίσως το Mew, ίσως το Mew. Yeah. Το Ice Spinner νομίζω δεν βγάζει τα screen, μόνο το terrain βγάζει. Σωστό, έχεις δίκιο. Μήπως έχει κάτι Psychic Fangs. Δεν βλέπω. Το Noivern δεν νομίζω. Το Mew. Το Mew ναι. Το Noivern ίσως παίρνει, αλλά δεν βάζω το χέρι μου στο χέρι. Το Noivern έχει default τουλάχιστον. Ναι. Δηλαδή ναι. Κοίτα, υπάρχουν μόνο τα οποία είναι δύσκολα στη διαχείριση. Παράδειγμα το Volcarona στο +1. Εντάξει, μπορώ να φανταστώ τι τέρα θα φέρει. Θες να μας το πεις? Κοίτα, στη θέση του θα έφερνα ένα τέρα το οποίο κάνει resist Aqua Jet και Ice Art. Yep. Οπότε... Κοίτα, αν θέλει να το παίξει full offensive, επειδή εγώ στη θέση του, βασικά δεν ξέρω αν θέλει ο Άσος να το πω τώρα αυτό, αλλά αν ήμουνα εγώ ο Άσος ρε παιδί μου, θα σκεφτόμουν ότι το Azumarill δεν έχει μόνο huge power. Αν πρέπει να δείρω το Volcarona. Ας το αφήσουμε εκεί. Οι αληθινοί παίκτες πάνε Paso Berry με Terrafire. Οι αληθινοί παίκτες πάνε Whirlpool, συνεχίστε. Ναι, οπότε σε αυτή την περίπτωση θα μπορούσα να δω και Terra Electric από τον Ovidius. Αν θέλει να πάει aggressive. Θεωρώ ότι αυτές οι επιλογές του είναι Water και Electric. Δεν μπορώ να δω άλλο Volcarona να βγάζει νόημα. Θες και Poison? Ίσως. Το Hippowdon τρώει, δεν νομίζω ότι το συμφέρει να πάει... Δηλαδή θα θέλει οπωσδήποτε... Το Hippowdon παίζει να ζει και συν ένα... Οριακά και συν 2 τέτοιο. Ειδικά αν πάει πάλι τη Volcarona, παίζει να το ζει και το συν 2. Not sure. Ναι, αν θέλει να πάει Poison. Βέβαια το θέμα είναι ότι αφού το ζήσει το Hippowdon, και για να το ζήσει πρέπει να είναι spendef, μετά θα μπει το ενάμουρους μέσα. Θα δώσει κάτι. Θα δώσει κάτι για να πάει στο Hippowdon, δεν μπορεί να πάει έτσι. Αυτό.
αλλά θεωρώ ότι έχει win-cons ο Άνσο σαφέστατα. Νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό ποιος θα πάρει το advantage early game. Γιατί ας πούμε τα λέμε όλα αυτά, αλλά και το Spectre είναι πολύ δυνατό. Από ό,τι ξέρω έχει και draining keys τώρα, οπότε το Urshifu δεν το λες και πρόβλημα. Θεωρώ ότι και ο Άσος έχει πολύ καλά win-cons. Πάντως και στο Urshifu δεν έχει πάρα πολύ καλά switches ο Άσος, νομίζω. Κοίτα, δεν θα σου βάλω το Chestnut, γιατί το Urshifu παίρνει acrobatics. Ναι. Θα σου βάλω το Hippo και θα σου πω ότι το static είναι καλό ability. Drain Dance, ναι, θα πρέπει να παίξει ανάμεσα στο Zapdos και στο Hippowdon, υποθέτω, ας πούμε, αλλά Ναι. άμα... Και το Azumarill μπορεί, αλλά εντάξει, μπορεί να fight Poison Jab. Ναι. Αλλά δεν γίνεται να τα έχει όλα προφανώς. Δεν μπορείς να βάλεις και Poison Jab και Acrobatics και Cycle Punch και όλα. Ναι, γιατί Cycle Punch το θέλει σίγουρα. Εντάξει, το Acrobatics νομίζω I would go Acrobatics, γιατί χτυπάει δύο πράγματα στην ομάδα σου τα οποία μπορούν να το γολάρουν υπό άλλες συνθήκες. Δηλαδή το Chestnut, για το Chestnut θα πρέπει να... Μισό, το δεύτερο ποιο είναι? Υποθέτω το Abomasnow, γιατί παίζει και Aurora Veil ο Άσος. Που μπορεί να το χτυπήσει και με Ναι, fighting move το Abomasnow εδώ. Close combat. Yeah. Πάντως Trailblaze Swords Dance δεν το βλέπω να κάνει πολλά εδώ πέρα. Αλλά ναι, δηλαδή ένα choice band, ένα οτιδήποτε clicker είναι πολύ καλό. SD με Trailblaze δεν ξέρω κατά πόσο είναι καλό, γιατί μετά έχεις μόνο δύο actual κινήσεις. Θέλετε να κάνουμε τα τέτοια? Και αν είσαι μάγκας του μπλοκάρεις το Trailblaze με το Azumarill. Αν είσαι βαρύς παίχτης. Καλύτερα build στο παιχνίδι, Subsecret, τέλος. Ενώ πάμε για τα... Λοιπόν, predictions. Εγώ θα πω videos επειδή είμαστε κλείσει με τον Άσο. Επόμενος. Τα επιχειρήματα είναι ορθά, αντικειμενικά και τα σέβομαι. Κοίτα, θα σου πω. Θεωρώ ότι το παιχνίδι θα πάει ποιος θα σκουπίσει πρώτος. Οπότε θεωρώ ότι η ερώτηση είναι, σκουπίζει πιο εύκολα το Volcarona του Ovidius ή το Baxcalibur του Άσου. Και βλέποντας τις ομάδες νομίζω ότι πιο εύκολα σκουπίζει το Baxcalibur, οπότε θα το δώσω στον Άσο. Δεν μπορώ να δω πολλά σημεία που μπορεί να πάρει τέτοιο. Μπορεί να πάρει DD το Baxcalibur για να σκουπίσει. Να σου πω την αλήθεια. Εγώ πρέπει να το δώσω στο Ovidius. Είμαι μεγαλύτερος Ovidius fan. Νίκησα τον Φαραώ μόνο για να περάσει στα playoffs. Οπότε έχω high hopes για αυτόν. Επίσης παίξει Moonblast. Ελπίζεις η νίκη σου να μην ήταν in vain, να σήμαινε κάτι. Άρα έχουμε 2-1, ο Ovidius το πήρε, τέλος, GG's. Ναι. Ναι. Ξέχασα να προσμετρήσω τον παράγοντα που λέγεται Specs Moonblast. Αυτό λέω. Αυτό επίσης. Αυτό. Πάμε να δούμε το επόμενο match. Είναι ο το HP που είναι μαζί μας και θα τα ακούσει. Versus το GBD, το οποίο GBD Καινούριος. Ας ξεκινήσουμε πρώτα με το HP. Άλλο ένα τέρα Baxcalibur. Παλάφιν. Παίρνει... Νομίζω συνεργατικά με τον MM κάνατε το draft. Όχι, Κοίτα. Με το Μάνο γενικά, επειδή έχουμε παίξει και πολύ ladder μαζί, γενικά παίζουμε πολύ, έχουμε πάνω κάτω παρόμοιες σκέψεις. Τώρα αν πρέπει να σου δώσω εγώ ένα πλάνο για το πώς θέλω να ντραφτάρω, ήθελα breaking power και πολλά pivots. Αυτό. Galarian Slowking, Zapdos, Cinderace, Ditto. Πάρα πολύ smart το Ditto εκεί πέρα, θα πω. Πραγματικά. Γενικά ήταν κάτι που ήθελα να πάρω κι εγώ οπωσδήποτε, αλλά δεν μπορούσα να το κάνω prioritize over τα άλλα που είχα πάρει πριν. Ποιος το πήρε από εμάς, δεν θυμάμαι. Anyway. Cyclizar, το οποίο απλά ξέρω ότι μαθαίνει shift gear μέχρι εκεί.
από τα Randbats. Great Task και Revavroom. Revavroom. Okay, Revavroom, I guess. Ούτε το Revavroom ξέρω, απλά το typing ξέρω, δεν ξέρω τι κάνει αυτό το μόνο. Για το Excalibur έχουμε μιλήσει λίγο πολύ. Το Palafin είναι ένα πολύ δυνατό threat και δεν βλέπω και πολλά switch απέναντι. Θα ήθελα να κάνω μία τοποθέτηση και να πω ότι το σωστό Palafin δεν είναι ποτέ choiced. Συνέχισε. Μιλάω πάρα πολύ σοβαρά, το έχω φέρει σε κάθε week αν δεν κάνω λάθος και ήταν choiced μία φορά. Τα utility του Palafin είναι ακραία. Okay, don't know. Δεν το έχω τρέξει το μόνο γιατί είναι Ubers. Εντάξει, για το Zapdos, για το Galarian Slowking δεν έχω μιλήσει αρκετά, η αλήθεια είναι, γιατί είναι πρώτη φορά που το βλέπουμε και είναι και απέναντι. Το έχει πάρει και ο GBD. Αλλά εντάξει, τι θα πρωτοπείς για το Galarian Slowking. Ειδικά σε αυτό το team. Γενικά πολύ offensive pressure η ομάδα του HP θα πω. Έχει και το Great Task, το choice για το Great Task, σαν το rocker του. Cinderace για τα Hazards, Zapdos για τα Hazards. Το Revavroom δεν γνωρίζω, ξαναλέω τι κάνει, απλά πιθανολογώ ότι παίρνει Toxic. Άρη, θέλω ενώπιον όλων, θέλω να σου εκμυστηρευτώ κάτι. Ρε μπρο, το Zapdos δεν παίρνει Defox αυτό το gen. Ναι, οκ. Θα το πούμε και στο επόμενο μάτσα αν υπάρχει Zapdos. Θα το δούμε. Όλοι μην το ξεχάσεις. Ναι. Σε κάθε περίπτωση, αυτά το Revavroom παίρνει Toxic Spikes. Ναι, κοίτα, το Revavroom ήταν και το Slowking. Ναι, το Revavroom ήταν ένα, πώς να σου το πω, μια απέλπιδα προσπάθεια να μην χάσω από τη γαλοπούλα. Γιατί έχει Haze, έχει T-Spikes, το Σπάθρα είναι σπασμένο μον. Αυτό. Και θα φας Terra Ground έτσι κι αλλιώς. Ναι, αλλά θα έχω... Αλλά you tried. Ναι, αυτό ρε παιδί μου. Απλά αν πρέπει να πω κάτι για το draft μου, εγώ, είναι ότι το αγαπημένο μου μακράν είναι το Cyclizar. Πρέπει να το έχω φέρει σε κάθε γύρο. Είναι ό,τι καλύτερο. Έχει πολύ utility. Γενικά όλους τα Pokemon έχουν πολύ utility. Αν εξαιρέσεις το Excalibur, το οποίο το utility του είναι με ποιον τρόπο θα σε σουιπάρει. Αυτό. Τι ακριβώς κάνει το Skizzer, πέρα από Shift Gear? Έχει Regenerator. Ναι, και αυτό το θυμάμαι, ναι. Έχει Rapid Spin. Έχει Knock-Off. Και τα υπόλοιπα έχει U-Turn. Και τα υπόλοιπα, δηλαδή βοηθάει λίγο αυτό το Volturn που προσπαθώ να κάνω, γιατί αν δεις, ας πούμε, έχω 5 mon που κάνουν Volturn, το οποίο βοηθάει αρκετά. Βασικά, κοίτα, το Cyclizar είναι εκεί συνήθως για να κάνει spin, αλλά ρε παιδί μου, αν φέρω και Great Task, και το Great Task θα έχει spin απλά για διαφορετικούς λόγους. Μπορεί να έχει spin για να σου πάρει να πάρει speed. Ουσιαστικά το Cyclizar υπάρχει για να βγάζει hazards χωρίς να φορσάρεται το task να τρώει damage. Εν τω μεταξύ, να πω ότι στο συγκεκριμένο matchup το Great Task στο συν 1 σκοτώνει το 80% της ομάδας του GBD. Αυτό. Αν είχε λείψει το spin, ρε. Ναι. Γενικά αυτά, έχει να πει κάποιος. Έχει κάτι να πεις για την ομάδα του? Σε μένα μου αρέσει το draft του HP γιατί είναι πολύ παρόμοιο με το δικό μου. Έχει Excalibur, έχει Zapdos, έχει γενικά defensive mons που μπορούν να είναι και offensive, με πολύ utility, με πολύ pivot. Δεν έχει Spectre, έχει Palafin, ή μία ή άλλη, όπως βολεύεται ο καθένας. Αλλά ναι, είναι αρκετά παρόμοια draft με το δικό μου, οπότε μου αρέσει. Στη σκέψη τουλάχιστον, ναι. Άννα. Δεν ξέρω, πάντως εγώ βλέπω εδώ πέρα ένα OU team με ένα fake Ogumon, τον Ditto, και ένα Revavroom. Αυτό ισχύει. Αυτό ισχύει.
If it works, it works. Μας έχει καταστρέψει το SV. Yeah. Αυτά γενικά και για το HP. Για να δούμε GBD. Και θέλω πρώτα να καταπιείτε και μετά να το συζητήσουμε αυτό. Γιατί ξεκινάμε. Terra Capital. Πες μου, πες. Πριν μιλήσουμε για την ομάδα του GBD, να πούμε ότι το GBD είναι undefeated, είναι 6-1. Το ένα game που έχασε ήταν activity win ενάντια στον Λάζαρο, το οποίο ήταν game για seeding στην ουσία, που απλά δεν είχε όρεξη να το παίξει ο Ιάσονα. Οπότε είναι undefeated. Φαντάζομαι ότι δεν είχε και τα... Like, honestly, θέλω να μου εξηγήσει κάποιος γενικά, ας πούμε, πώς ακριβώς ένας άνθρωπος πικάρει Unenόχλητος, Annihilate, Iron Bundle και King Gambit και τα ποντίκια, έτσι, στο ίδιο draft. Πώς έγινε αυτό? Ναι. Αυτό πήγα να σου πω ότι η ομάδα του είναι εγκεφαλικό. Ναι, το βλέπεις και λες, οκ, δεν θα σκοτώσει αυτό, δεν θα κάνει sweep όλο μου το team αυτό, θα την κάνει αυτό, δεν θα την κάνει αυτό, θα την κάνει εκείνο, δεν θα την κάνει το άλλο. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι έχει ποντίκια και δεν έχω ghost type, φιλάκια χαιρετίσματα, είχαμε του HP. Ναι. Μπορεί πολύ άνετα να σου φέρει protective patch και αν τα πετύχει όλα να σε βρούμε σε κάδο. Ή και ρεύμα. Σε κάδο, ναι. Το Reverb δεν είναι steel type. Είναι, αλλά και αν φας Yuden στο Switch και μπει μέσα το Summer του Iron Bundle. Εντάξει, μπορεί να μπει μέσα με το χελμετάκι του και να κάνει μια προσευχή, ας πούμε, χτύπα τώρα. Και εγώ σου πω το άλλο, θα μπει μέσα το Iron Bundle, θα πας εσύ στο Slowking, θα σου κάνει Flipper και θα μπει μέσα το King Gambit. Ή θα μπει το Bandit Samurott. Δεν ξέρω πώς ακριβώς έχει πάρει Annihilate, Iron Bundle, King Gambit. Δεν. Και το θέμα με το GBD είναι ότι όσο άσχημα και να πάει το game για αυτόν, παιδιά, έχει King Gambit. Yep. Αν το King Gambit δεν πεθάνει, το game δεν έχει τελειώσει, δεν παρά είναι 6-1. Δεν έχει σημασία. Η ομάδα του 2HP είναι OU. Συν Παλάθιν. Το τι κάνει το King Gambit πεθαίνει τα πάντα και σκοτώνει όλες τις OU ομάδες. Οπότε, αν παίξει σωστό Terra με σωστό conditioning, ο GPT μπορεί να κερδίσει οτιδήποτε και να γίνει στο game. Όσο ξύλο και να φάει early game, οτιδήποτε και να γίνει. Γενικά είναι δύσκολο matchup. Νομίζω είναι 50-50 κυριολεκτικά, γιατί όπως έχει ο GPT, ας πούμε, το King Gambit του τελευταίου Mon με 5 Fallen Allies, έχει και ο 2HP το King Gambit του, ας πούμε, με 5 Fallen Allies. Έχω και εγώ το King Gambit. Και πιο γρήγορο μάλιστα, κατά πάσα πιθανότητα. Ναι, οκ. Υποθέτω πως ναι. Και πιο γρήγορο μάλιστα. Εντάξει, γενικά το team δεν ξέρω. Νομίζω απλά λιντάρεις Samurott, πατάς ό,τι υπάρχει μπροστά σου, ας πούμε, και μετά απλά αρχίζει και σκοτώνεις, ξέρω, πράγματα. Ναι. Έχει πολλή ομάδα του GPT, έχει καλά mons, έχει King Gambit που μπορεί να σου σώσει το game αν πάει κάτι στραβά, έχει spikes, έχει pivot για να τα κάνει όλα activate. Γενικά η ομάδα του GPT είναι πολύ καλή και φαίνεται και στο ότι είναι 6-1 με ένα activity loss. Δηλαδή, επίσης το GPT σπαμάρει πάρα πολύ ladder, παίζει πάρα πολύ ladder. Δεν νομίζω να παίζει με Iron Bundle και ένα Annihilate ladder, αλλά εντάξει. Εντάξει, παίζει με King Gambit. Αν με ρωτάς ποιο σπασμένο είναι. Δεν ξέρω, αλήθεια δεν ξέρω. Παιδιά, επίσης έχουν και 2 Slow King, οπότε Imprison θα πω εγώ. Εντάξει, level 99 Slow King θα δεις, να ξέρεις. Level 98. Αν το level 98, εγώ respect σε όποιον το φέρει. Level 99 με Iron Ball. Guys, είναι τώρα αλήθεια. Εξηγήστε μου λίγο γιατί το Moltres. Όχι, βασικά δεν χρειάζεται να το εξηγήσετε, καταλαβαίνω, αλλά γιατί το Moltres είναι στο ίδιο tier με το Lando. Παράδειγμα. Για το Moltres. Γιατί έχει πολύ καλά defensive utilities. Ναι, μιλάμε για τα Pokémon του GPT, ας πούμε, και βλέπω το Moltres, ας πούμε, και δεν μπορώ να το βλέπω, ας πούμε, το Moltres σοβαρά. Και όμως το βλέπω σοβαρά σε αυτό το μέτα. Το Moltres έχει κάτι πάρα πολύ καλό, το οποίο με πονάει ιδιαίτερα, και είναι ότι κατουράει στο στόμα του Cinderace.
το οποίο για δεδομένα OU είναι πάρα πολύ καλό utility. Έχει το Flame Body που είναι πάρα πολύ καλό να έχεις ένα early game switching στο King Gambit με ενδεχόμενο free burn. Είναι αρκετά καλό μόνο, εγώ είμαι fan του Moltres. Ναι. Τι είναι το Glimmet εδώ μεταξύ? Οκ, το Glimmet. Λοιπόν, το Glimmet πάει Scarf, πάει Corrosion, πάει Toxic στο Galarian Slocking Switch και μετά σπαμάρει Power Gem και νικάει. Είναι το pre-evolution του Glimora, χάρη. Επίσης αυτό. Απλά πες αυτό για να καταλάβω τι κάνει. Όχι, απλά έλεγα το hit ιδέα που μπορεί actually να είναι καλό, γιατί έχει καλό special attack, έχει καλό speed. Το Power Gem Energy Ball δηλαδή σκοτώνει, έχει το coverage, σκοτώνει το team. Και αν κάνει Toxic με Corrosion το Slowking μετά, δηλαδή και αυτό είναι λίγο. No. Από ότι εν τω μεταξύ αυτό που κοιτούσα και το draft του GPT έχει για rocker το Gambit Lads. Δεν ξέρω αν το είδατε. Μεγάλη, πολύ respect. Έχει Spiker που τα spikes σε αυτό το gen arguably είναι καλύτερα από τα rocks. Ναι. Αλλά ναι, touches rocker, Meanwhile. Έχει επίσης το πρώτο με δεύτερο καλύτερο hazard control στο παιχνίδι. Το muscle. Ποντίκια. Ναι, παιδιά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Προβλέπω ότι σε αυτό το παιχνίδι θα πέσει πολύ ξύλο. Το θέμα είναι ποιος θα προλάβει να ρίξει πρώτος. Σε αυτό το game θα κρυφθεί, ας πούμε, βλέπω πολύ speed creep να πέφτει στα pivot moves. Δηλαδή, μπορεί να γίνουν ακρεότητες στο slowking, γιατί το ποιος θα πατήσει δεύτερο chili reception μπορεί να κρίνει άνετα το game. Γιατί έχουν και οι δύο πολύ offensive threats, με πολλά pivots. Πολύ πιθανό κάποιος να χρειαστεί να κάτσει και μέσα σε κάποιο turn που θεωρητικά δεν θα πρέπει να κάτσει μέσα. Επίσης, να μην κάνουμε overlook του Terrafire King Gambit, γιατί έχει σύνδερες του HP. Γενικά είναι ένα game στο οποίο θα κρυφτεί πολύ στα plays, πολλά πενιντάρια βλέπω, πολύ pivoting, πολύ speed creep. Απλά έχει ένα πολύ μικρότερο advantage το GPT, γιατί αν φάει ξύλο έχει King Gambit θεωρητικά να τον σώσει αν το game είναι σε θέση να μπορεί να τον σώσει το King Gambit. Θα πω κάπου εδώ ότι κοιμόμαστε λίγο στο Great Task, που εδώ για μένα ξεκάθαρα ας πούμε, παίζει offensive. Ξεκάθαρα παίζει offensive. Αυτό. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Νομίζω θα είναι το Pokemon κλειδί σε αυτό το match για τον 2HP. Πραγματικά. Αλλά πιστεύω θα είναι λίγο δύσκολο με το Moltres και το Annihilate που μπορεί να φάει hits αν πάει defensive. Και King Gambit αν έχει Terra, δηλαδή Terra Flying, Terra Fairy, δεν μπορεί να το αγγίξει μετά. Οπότε έχει options. Και το Iron Bundle μπορεί να φάει hit αν δεν είναι από close combat, επειδή έχει καλό defense. Αλλά αυτά δεν ξέρω. We'll have to wait and see. Αυτά. Εγώ πιστεύω ότι είναι από τα καλά μάτς. Predictions. Πάμε λίγο. Predictions. Πιστεύω ότι θα είναι ένα close game. Θα δώσω το prediction στον 2HP, γιατί όπως είπα περιμένω το παιχνίδι να κρυφτεί σε pivoting, ποιος θα κάνει speed trip πιο πολύ τον άλλο, ποιος θα μείνει μέσα σε κάποιο turn, κάνοντας over predict το pivot move, και σε τέτοια plays, λόγω εμπειρίας, πιστεύω είναι πιο μπροστά το 2HP, πώς να σημαίνει ότι ο GPT δεν μπορεί να κάνει outplay. Τώρα, αν φάει outplay ο GPT για τον σώσει το King Gambit, δεν μπορώ να το κάνω predict αυτό, αν γίνει έγινε, να κάνω. Outkilled το λέω αυτό, το reverse show. Όταν έγινε King Gambit τελευταίο. Αν γίνει αυτό, η επίσημη τοποθέτησή μου μετά από αυτό που είπε ο Χάρης είναι «Χάρη, θα σε βρω». Το game θα ήθελα πάρα πολύ να το δώσω στο HP, αλλά δεν ξέρω καθόλου το GPT σαν παίχτη, απλά βλέποντας αυτό το draft μου φαίνεται ότι θα πρέπει να κάνει κάτι πολύ λάθος για να μην το πάρει.
Μην ξεχνάμε ότι τον Tito, μην ξεχνάμε τον Greytas, έχει πάρα πολλές απαντήσεις και το HP, απλά δεν μπορώ να δω τον Terra Captain του HP να κάνει πολλά πράγματα σε αυτό το matchup. Να έχει το χρόνο για να κάνει πολλά πράγματα. You would be surprised. Μπορώ... Μην μας προηλάρεις κάτι, άμα είναι... Όχι. Έχω ψιλοξεκινήσει ήδη το prep, έχω κοιτάξει κάποια πραγματάκια και εντάξει. Μπορώ να σου πω ότι το Bucks είναι δύσκολα, είναι στενά. Είναι πολύ στενά. Θα μπορούσε να είναι στενότερα. Δεν θα μπορούσα να αποφασίσω αν θα έπαιζα offensive Terra ή defensive Terra σε αυτό το match, αν ήμουν ο HP. Νομίζω το Terra μου είναι αρκετά προφανές. Εγώ θα έπαιζα το defensive Terra. Για να πάρω advantage σε κάποιο turn που πάει να σκοτώσει όλο τον Excalibur. Θα δούμε. Ξέρω. Still. Έτσι κι αλλιώς. I don't know. Έτσι κι αλλιώς. Πώς το λέγανε, παίζουν όλοι με όλους και στο τέλος κερδίζει το King Gambit. Ναι. Αυτή είναι η φάση. Εγώ απλά θέλω να δω ένα King Gambit moment. Δεν με νοιάζει αν θα είναι κάτι καλό. Άρα δεν θα έρθεις να βρεις με εμένα, θα βρεις και τον Άσο. Έτσι, μπράβο. Άνναν, γνώμη. Και εγώ μάλλον πρέπει να πάω για το GBD. Το κάνω 3-0. Έχει πολύ καλή ομάδα. Έχει το matchup, πιστεύω. Εγώ δεν πρediktάρα GBD εγώ. Πρediktάρα το έτσι, οκ. 2-1 δηλαδή. 2-1. Θα πρέπει να we'll have to wait and see. Αρκετά exciting match γενικά θα πω. Κυριολεκτικά από μια τρίχα θα κρυφθεί. Ακόμα και αν τελειώσει 6-0 θα κρυφθεί από μια τρίχα. Που είναι και αυτό ένα σενάριο. Δεν είναι πολύ μακριά την πραγματικότητα βλέποντας αυτά τα Pokemon και από τις δύο πλευρές. Και με αυτά πάμε στις γαλοπούλες. Πάμε στο last και... Δεν υπάρχει άλλο matchup. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Δεν υπάρχει άλλο matchup, μπορούμε να κλείσουμε το βίντεο. Και πάμε για το matchup Κοτέτσι. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Είναι γαλοπουλέικο standoff. Έχω να πω ότι αυτά τα δύο παλικάρια, αν σέβονται το παιχνίδι, θα φέρουν μόνο τις γαλοπούλες τους και θα παίξουν 1v1. Duke it out. Ακριβώς, γιατί ούτως ή άλλως εκεί θα κρυφτεί το παιχνίδι. Και μετά μπορούμε να ξεκινήσουμε να βλέπουμε ποιος έχει την πιο σιχαμένη ομάδα. Λοιπόν, αρχικά θα πω την πιο σιχαμένη ομάδα. Ήμουν έτοιμος να πω Bluebird, αλλά κοίταξε λίγο την ομάδα του Άνναν και λέω μ' αρέσει περισσότερο... Παιδιά, πολύ παρόμοιες ομάδες. Δεν είναι μόνο το Εσπάθα. Ναι. Όλο το feeling από πίσω, ας πούμε, είναι παρόμοιες ομάδες. Ναι. Θα πω ότι ο Bluebird έχει εστιάσει περισσότερο στο defense με το terrain που έχει επιλέξει για να μπορεί να δίνει defense στο Εσπάθρα, ενώ αν έχει εστιάσει πιο πολύ στο offense γιατί έχει και δύο Quark Drive users. Δηλαδή θυμάμαι στο παιχνίδι μαζί μου πρέπει να είχε φέρει Iron Bundle και μου πάτησε 50 με Hydro Pump σε 5 best Slowking. Πόνεσε λίγο η ψυχή μου. Οπότε ναι. Πόνεσε λίγο η ψυχή μου. Ο Bluebird έχει φέρει Ditto, το οποίο Ditto είναι πάντα ένα mon που πρέπει να σκέφτεσαι. Κοίτα, ο Bluebird έχει πάει. Θα βγάλω Terrain, θα βγάλω Spikes ή και Rocks και θα τα μαζέψω όλα είτε με Σπάθρα, είτε με Valiant, είτε με Dragonite. Έχει και το Dragonite, ναι, έχει και το... Αρχικά να πούμε για το, αν δεν καλά το πρώτο Valiant που βλέπουμε. Είναι το πρώτο Valiant που βλέπουμε, ναι. Είναι ένα μόνο το οποίο μπορεί να πάει equally physical και special. Αυτό είναι τραγωδία για κάποιον που προσπαθεί να κάνει counter prep. Μπορεί να πάει το mix set, ας πούμε. Έχει κάποια απάντηση στο mix set ο Άνναν για το Iron Valiant. Δεν τη βλέπω. Με πρώτη μια θα πω ότι έχει το Sylveon. Sylveon, ναι, μόνο αυτό βλέπω, δεν βλέπω κάτι άλλο. Το οποίο απ' την άλλη μπορείς να πεις ότι είναι πολύ εύκολα abusable από την ομάδα του Bluebird. Δηλαδή μπορεί να μπει μέσα το Dredge, να βγάλει πέτρες, να κάνει ό,τι είναι να κάνει. Μπορεί να μπει μέσα το Slowking, να πάρει momentum. Πολλά μπορούν να γίνουν. Φημίζεται και ο Bluebird για τα
extreme team makeovers που φτιάχνει στα μάτσα του, ας πούμε, ανάλογα με τον αντίπαλο. Αυτό. Τι άλλο έχουμε να πούμε για την ομάδα του Bluebird. Δεν θα σχολιάσω καν. Μ' αρέσει πολύ εμένα η ομάδα του Bluebird, όσο αειδιαστική και να είναι. Μ' αρέσει το ότι έχει παίξει Rillaboom για να εκμεταλλεύεται Grassy Seed σε όποιον μόνο θέλει. Γενικά είναι μια πολύ καλή ομάδα. Είναι πάρα πολύ versatile η ομάδα. Αρχικά αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στην ομάδα του Bluebird είναι ότι, γιατί το έχει κάνει και ο Άναν εδώ πέρα, μπορεί να παίξει πάρα πολλά διαφορετικά team combinations. Μπορεί να φτιάξει πάρα πολλές ομάδες ανάλογα με τον αντίπαλό του και να κάνει το σωστό prep. Και τα sets του, ας πούμε, μπορεί να αλλάξει και στο Dragonite και στο Iron Valiant και στο Ditto. Γενικά μ' αρέσει πάρα πολύ. Το ίδιο πράγμα έχει κάνει και ο Άναν. Μπορεί να παίξει πάρα πολλά πράγματα και αυτός. Αν κοιτάξει, προφανώς κάποια Pokémon κάνουν sign ότι είναι λίγο πολύ σίγουρα. Κοίτα, θα πω ότι η ομάδα του Άναν είναι το offensive counterpart της ομάδας του Bluebird. Έχουν και οι δύο terrain, παιδιά. Ναι, απλά το terrain του Άναν είναι πιο offensive oriented. Ναι. Το terrain του Άναν δίνει Quark Drive στο Valiant, να προσθέσω. Ναι. Δίνει Quark Drive. Πρέπει να προσέχει. Ναι, αλλά δίνει και Quark Drive στο Iron Bundle. Εννοείται, προφανώς θα δώσει boost στα δικά του mons. Πρέπει να προσέχει, γιατί σε αυτό το game δίνει και στο αντίπαλο. Εντάξει, γενικά το Iron, δεν ξέρω, το Valiant είναι, στο Spender Side είναι αρκετά weak, οπότε δεν ξέρω. Δεν το λέμε για τον boost. Εννοώ ότι σε περίπτωση που μπουν και τα δύο με speed boost, και το bundle και το Valiant, ότι κατά πάσα πιθανότητα το bundle έχει το πάνω χέρι. Δεν νομίζω ότι μπορεί. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι τον Άναν. Άμα είναι μέσα Valiant εναντίον Valiant, θα βαρέσεις ή θα αλλάξεις? Ή θα το μάθουμε στο game? Valiant εναντίον Valiant. Πώς γίνεται? Νόμιζα ότι είχε Valiant. Όχι, I'm tripping. Αλλά θα πω ότι από δική μου εμπειρία στο ladder, στο Iron Valiant vs Iron Valiant, πάντα κάθεσαι μέσα και βαράς. Γιατί πάντα θα πάρεις το outspeed. Και πάντα χάνεις το tie. Η αλήθεια είναι ότι τις πρώτες 5 φορές που το δοκίμασα έχασα το tie και τις 5, από τότε δεν έχω ξαναχάσει speed tie. Μαθαίνω από τα λάθη μου. Έτσι βέβαια, σωστός. Η απάντηση είναι ότι κάθεσαι μέσα τις περισσότερες φορές, γιατί αν αλλάξεις και ο άλλος κάτσεις μέσα, είναι μεγάλο το μειονέκτημα. Εξαρτάται τι έχει από πίσω, πόσο σημαντικό είναι το δικό σου Valiant σε σχέση με το δικό του πάντα, έτσι. Κοίτα, το Valiant παίζεται συνήθως σε offense, οπότε... Εγώ να κάνω μια ερώτηση. Υπάρχει περίπτωση το παιχνίδι να μην κρυθεί σε γαλοπούλα versus γαλοπούλα? Προσωπικά δεν ξέρω τι κάνει η γαλοπούλα, αλλά θα μπορούσα να το δω. Η γαλοπούλα έχει speed boost και παίρνει calm mind και stored power. Και Terra Blast of Choice. Αυτό. Το θέμα είναι τι Terra θα διαλέξει ο καθένας. Μπορεί να πάνε και δύο Terra Dark. Όλο το game εκεί είναι. Μπορεί ο ένας να πάει Terra Fairy, πρέπει να πάει ο άλλος Terra Dark. Απλά ποιο είναι το θέμα? Ο Bluebird έχει το πάνω χέρι εδώ. Γιατί σε περίπτωση που ο Άναν κερδίσει το 1v1 με τις γαλοπούλες, ο Bluebird έχει και άλλη γαλοπούλα με τον Ditto. Η αλήθεια είναι ότι δύο γαλοπούλες καλύτερες από μια γαλοπούλα. Και αν είναι άντρας ο Bluebird, φέρνει τον Ditto χωρίς choice card. Και εκεί να δεις γλέντια. Ισχύει. Μπορεί ο Bluebird να κάνει τον Ditto σε Terra Dark? Κανονικό Terra Blast, normal. Με το δικό του Terra Blast. Ναι. Και το Ditto θα είναι Psychic ακόμα. Ναι, αλλά αν πας Terra Dark για να νικήσεις τον Ditto που θα πει όταν πεθάνει το δικό του Εσπάθρα, μπορεί να το περιμένει και να πάει Terra Fairy στο δικό του Εσπάθρα. Είναι πολλά mind games. Εντάξει, πάλι δουλεύει. Εγώ θα κάνω μια ερώτηση εδώ στον Άναν. Και θα το ρωτήσω, ποιο από αυτά τα mons που έχεις, από αυτά τα 11 mons, παίρνει Rain Dance? Το Overquill που το έχω χρησιμοποιήσει. Rain Dance για να έχω switch, μόνο αυτό. Ναι, γι' αυτό το λέω. Το έχω χρησιμοποιήσει και στο DCGY, αλλά δεν το είχα πατήσει νομίζω στο game.
Ναι. Αλλά, δηλαδή, νομίζω όλα τα Pokémon μαθαίνουν Rain Dance βασικά, αλλά Πλέον μαθαίνουν όλα τα mods. περίπου όλα. Αρκετά. Υποθέτω και το Samurott θα μαθαίνει, δεν μπορεί. Και το Iron Bundle, τι διάλογο. Το Tauros Water type. κοιτούσα. Το Tauros κοιτούσα. Είναι το Το Blaze. Είναι το Pinkett Blaze, το Pinkett μαθαίνει που το είχα πάει στο game με τον Φαρό, νομίζω. I don't remember. Αλλά ναι, το έχω φροντίσει. Yeah. Overall, πολύ exciting match και αυτό. Βασικά για όλα τα match το ίδιο έχουμε. Θα σου πω, κάτι το οποίο κάνει το Terra Fairy λίγο πιο δελεαστικό και από τους δύο είναι ότι και οι δύο έχουν Dragon Tail. Θα πω εγώ, και δεν ξέρω αν έχουν Roar. Δεν ξέρω αν το Sylveon μαθαίνει Roar. I'm not sure για όλα τα ίδια μαθαίνουν or something. Νομίζω και το Terra Steel εδώ θα μπορούσε να έχει βάλει. Για να μην φας reversal και από το Όχι, TikTok. όχι, δεν παίζει. Θα το τσεκάρω τώρα. Sylveon. No, it does not. Γιατί αν μάθαινε Roar, ο Anan θα ήταν πολύ καλύτερα versus Εσπάθρα από τον Bluebird. Depends on the Terra. Ωραία. Εν τω μεταξύ, Πολύ πιθανό απλά να δούμε Samurott εναντίον Samurott Lead, μετά να μπει η Εσπάθρα στο Εσπάθρα και απλά να τελειώσει εκεί το game. εν τω μεταξύ Ναι. το Iron Valiant, το Εσπάθρα, υποθέτω τρέχει Stored Power, τρέχει CM, θα τρέχει Protect, λογικά και Recover. Substitute, leftovers. Πολλά μπορεί να τρέξει. Παίζει σίγουρα. Σαν leftovers παίξαν οι περισσότεροι στην draft. Δηλαδή, αν τρέχει, εκεί θέλω να καταλήξω ότι αν τρέχει Stored Power, μόνο σαν offensive move, βασικά δεν γίνεται να τρέχει μόνο ένα offensive move, γιατί δεν περνάει τα Dark Types ποτέ. Σε αυτό το σημείο θα σου απαντήσω ότι ο Bluebird μπορεί να περάσει τα Dark Types με T-Spikes. Okay. Το Overquill. Γενικά μιλάω. Okay. Τώρα αν φέρεις Overquill, δηλαδή ρε παιδί μου, επειδή χρειάστηκε να παίξω κι εγώ με το Εσπάθρα σου και γενικά με το team σου, η προσέγγιση μου ήτανε σκοτώνουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται τον Spinner ή τον Grounded Poison, βγάζουμε T-Spikes για να μας δίνει το Εσπάθρα. Αυτό ήταν το πλάνο. Οπότε μπορεί να έχει ένα παρόμοιο πλάνο στο μυαλό του. Δεν είμαι σίγουρος αν αξίζει να... Κοίτα, το ότι έχει ας πούμε ο Anan Electric Terrain βοηθάει το Εσπάθρα του να είναι immune σε γιον, το οποίο είναι και αυτό ένα ζήτημα. Θα μπορούσε να φέρει γιον Galarking ας πούμε. Παιδιά δεν ξέρω, είναι γαλοπούλα versus γαλοπούλα. Δεν ξέρω αν υπάρχει λόγος να κάνω predict αυτό το game. Το Drifblim δεν νομίζω ότι υπάρχει. Το Drifblim τι ακριβώς κάνει στο μάτι του Bluebird, by the way? Παίρνει Grassy Seed από το Terrain και κάνει Activate Unburden, αλλά παραμένει Drifblim. Yes, είναι ένα Drifblim ας πούμε, και για το Dedicue του Anan δεν ξέρω, δεν παίρνει κάποιο Terrain το Dedicue, έτσι, όχι. Όχι. To my knowledge, όχι. Τι ακριβώς κάνει το Dedicue? Είναι default. Μην το λες Dedicue, σε παρακαλώ. Dedicue, μ' αρέσει. Είναι literally Dedicue, έτσι. Έλα, είναι από τα αγαπημένα μου μόνο, σταμάτα. Δεν είμαι σίγουρος αν παίρνει Defog, νομίζω παίρνει. Για να το λέει, το έχει η Yomi. Έχει knock-off, έχει U-turn, έχει πράγματα, απλά είναι πιο πολύ defensive. Okay, predictions. Ξεκινάω, δεν θα το κουράσω. Έχουμε Εσπάθρα εναντίον Εσπάθρα. Θα δώσω το edge στον Bluebird μόνο και μόνο επειδή έχει Ditto, αλλά δεν έχει σημασία γιατί μπορεί ο ένας να έχει το σωστό τέρα που θα νικήσει τον άλλον, οπότε είναι coin flip μαζί με mind games, μαζί με πιθανότατα crit RNG, οπότε είναι τελείως coin flip για μένα. Γιατί δεν είναι μόνο τα δύο Εσπάθρα, δηλαδή είναι και παρόμοιες ομάδες. Δηλαδή το game θα λήξει σε Εσπάθρα vs Εσπάθρα, είναι δεδομένο αυτό.
ο μόνος τρόπος να μην λήξει σε σπάθρα σε σπάθρα είναι αν κάποιος δεν το φέρει. Εγώ λέω, guys, δεν ξέρω, μιλήστε με τον Bluebird, γενικά είναι πάρα πολύ εντάξει παιδί. Gentleman's agreement, μη φέρετε σπάθρα και οι δύο, ας πούμε. Και λίγοι εκεί. Εγώ διαφωνώ. Duke it, παίξτε με όλα τα υπόλοιπα, ξέρω εγώ, ας πούμε. Gentleman's agreement, όχι σπάθρα. Όχι. Διαφωνώ κάθετα. Αν πρέπει να γίνει ένα gentleman's agreement να φέρουν μόνο τα εσπάθρα τους. Εντάξει, ένα τα δύο είναι. Και να το παίξουν 1v1. Από εκεί και πέρα είναι αλήθεια ότι ο ένας έχει 2 εσπάθρα, ο άλλος έχει 1. Αλλά θα πω ότι 1 εσπάθρα χρειάζεται για να νικήσεις. Οπότε αυτό δεν μου πολύ λέει κάτι. Παιδιά, είναι... Υπάρχει κάποιο μόνο σε οποιαδήποτε ομάδα που μπορεί να κλέψει stats? Το Dito. Ενδεχομένως το Sylveon να μαθαίνει Psy-Cap. Το Dito τα αντιγράφει, δεν τα κλέβει. Ίσως μαθαίνει Psy-Cap το Sylveon, χωρίς να μαθαίνει Psy-Cap το Sylveon, actually. Να το κρατήσει στο μυαλό του, Άννα. Το θέμα είναι ότι... τα κλέβει. Το θέμα είναι ότι θα πει το Sylveon, θα πατήσει Psy-Cap. Μετά? Μετά θα αρχίσει τα Mystical Fire. Που μαθαίνει αυτό το gen, σίγουρα. Νομίζω μαθαίνει. Δεν το μαθαίνει. Δεν το μαθαίνει, όχι. Δεν το μαθαίνει. Τι μαθαίνει που τα πήραν όλα. Μαθαίνει Hyper Voice. Αυτό. Αν του παίρνει αυτό. Έχει stored power τώρα. Έχει stored power, βλέπω. Οκ, έχει και screens. Just saying. Yeah. Εμένα σε αυτό το συζήταγα και πριν, σε αυτό το matchup μου αρέσει πολύ το Salamence. Το είπα πριν, το ξαναλέω. Δεν θεωρώ ότι ο Bluebird έχει πολλά πράγματα για το Salamence, με ή χωρίς το εσπάθρα. Αλομομόλα. Το Αλομομόλα δεν μου λέει κάτι αν το Salamence έχει το set που πρέπει να έχει. Εντάξει, έχει το δικό του Salamence. Πόσες φορές μπορεί να γίνει argument αυτό? Μέχρι να πατήσει sub το Salamence του Anan θα πω. Ναι. Γενικά εμένα το Salamence του Anan μου αρέσει πολύ σε αυτό το game. Μη σε μπέιταρει Anan, ό,τι θέλεις να φέρει. Εγώ θα κάνω το hard read ότι δεν θα φέρει καν Dito. Οκ, ενδιαφέρον. Όντως. Και any other prediction ή μόνο εγώ? Thief Persian. Ξέρεις τι, δεν... Είναι τέτοια η μορφή του matchup που είναι κυριολεκτικά coin flip. Δηλαδή, εγώ σου λέω βγάλ τα εσπάθρα από τη μέση. Μπορώ να δω το Valiant να τα μαζεύει όλα αν πάθει κάτι το Sylveon. Μπορώ να δω το Bundle να τα μαζεύει όλα αν πάθει κάτι το Slowking. Και μετά πάνω κάτι από τις ίδιες. Δεν μπορώ να βγάλω τα εσπάθρα από τη μέση. That's the thing. Κοίτα, αν υπάρχει ένα αντικειμενικό κριτήριο είναι ότι ο Anan πούλησε την ψυχή του στο διάολο στον 4ο γύρο, ενώ ο Bluebird στον 8ο. Ο Bluebird κατάλαβε νωρίς ότι τα πρώτα picks του είναι Terra Band, οπότε έπρεπε να πάρει κάποιο φθηνότερα κάποιο. Ναι, αλλά η αλήθεια είναι ότι ο Anan πούλησε την ψυχή του στο διάολο πολύ νωρίς. Και εγώ αυτό το σέβομαι, οπότε θα το δώσω στον Anan, μόνο γι' αυτό. Ενδιαφέρον επιχειρήματα έχουν πέσει στο τραπέζι αυτό το game. Πολλά επιχειρήματα. Δεν ξέρω honestly guys, είναι. We can see anything. Απλά θα πω ότι αν πρέπει να το δώσω κάπου, sorry Άννα, αλλά ο πολυμήχανος Bluebird δεν απογοητεύει συνήθως με το team building του. Γενικά νομίζω έχεις πολλή δουλίτσα. Προφανώς και αυτός. Απλά αυτός το κάνει all day. Αυτό. Όπως είπαμε και πριν, είναι ένα παιχνίδι που ό,τι και να γίνει θα κερδίσει το άθλημα. Έτσι ακριβώς. Θα χάσει το άθλημα. Κοτέτσι. Το κακό είναι ότι θα υπάρχει σπάθρα και στον ημιτελικό, ό,τι και να γίνει. Ναι.
Αυτά γενικά από εμάς. Exciting matches ξεκινάνε μεθαύριο. Μεθαύριο, δεν ξέρω πότε θα ανέβει και το βίντεο. Μεθαύριο, deadline Σάββατο. Το βίντεο θα ανέβει το πρωί. Προφανώς θα έχουμε ανάλυση σε όλα τα ματσάκια, obviously. Εντάξει, μην το υπόσχεσαι. Ίσως κάνουμε Σίγουρα. κάποια live, ίσως narrate κάποια. Ρε, προφανώς σου λέω, προφανώς. Κοίτα, εγώ θα ήθελα να το κάνω, γιατί έχουμε κάνει και κάποια predictions, να δούμε και πώς, αν παρακολουθήσουν το βίντεο και οι ίδιοι παίχτες, ας πούμε, πώς ακριβώς κινήθηκαν εκείνοι. Είναι ωραίο, το learning curve είναι ωραίο, ας πούμε, για να δεις, ας πούμε, πώς φτάσανε στα συμπεράσματα που φτάσανε, τι φέρανε τελικά. Πιστεύω είναι πολύ ενδιαφέρον. Αυτά από εμάς. Δεν ξέρω αν έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο, παιδιά. Εγώ είμαι καλυμμένος. Well, Και εγώ. αυτά και τα λέμε την επόμενη φορά με τα live games.